Και καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μας της Handybrand. Εγώ είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε ένα από τα πιο ωραία glamour τσαντάκια. Μικρά και με αλυσίδα, από τις πιο ωραίες. Αυτή είναι εδώ την ομορφιά. Θα σας το πιάσω λίγο από εδώ με την αλυσίδα που γίνεται διπλή και μονή. Λέγεται glamour και να σας πω και την αλήθεια, πολύ θα ήθελα να είχα ντυθεί σωστά για μια glamour τσάντα σήμερα. Αλλά δεν πειράζει, αυτή ας είναι η όμορφη σήμερα και όχι εσείς και εγώ. Θα πάμε να τη δούμε βήμα-βήμα. Είναι με πάτο από κάτω, να σας το δείξω λίγο από εδώ. Με πολύ ωραίο κούμπομα και το πιο ωραίο σε αυτή τη τσάντα είναι ότι θα μπορέσουμε να δούμε την μπλέξη ναυτικό κόμπο και τα ανοίγματά της. Καταρχήν η συγκεκριμένη τσάντα θα δείτε ότι έχει πάρα πολλά χρώματα και kit με νήματα και συνδυασμένο με το νήμα τριπολίνο εδώ που είναι ένα θεϊκό νήμα, κορίτσια, όσοι το έχετε πλέξει το ξέρετε, με πάρα πολλά χρώματα. Άρα οι συνδυασμοί είναι άπειροι. Εμείς έχουμε κάνει αρκετά kit, που σημαίνει kit συνδυασμένο τα δερμάτινα αξεσουάρ, τα μεταλλικά αξεσουάρ μαζί με το νήμα. Αλλά μπορείτε να τα βρείτε και χώρια τα δερμάτινα για να κάνετε εσείς τον πιο τέλειο συνδυασμό. Και ειδικά τελευταία με έχετε τρελάνει με κάτι ωραίους συνδυασμούς που κάνετε. Είναι τρέλα οι τσάντες σας που βλέπω τελευταία. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Πάμε όμως στην glamour τώρα. Μην μιλάω άλλο τόσο πολύ. Τα ανοίγματα της glamour λοιπόν με τον πάτο και τα υλικά της. Πάμε να τα δούμε. Πάμε. Θα χρειαστούμε ένα καπάκι glamour 23 εκατοστά με κούμπομα καταβάτη και τα μπουντουζάκια επάνω, ένα πάτο 23x10, νήμα τριπολίνο, εδώ το χρώμα το μιλίταρι, 2 μπομπίνες, δηλαδή 600 γραμμάρια, θα μας βγει μεγάλη τσαντούλα, αλυσίδα 1/10 χρυσή τύπου Chanel, μια πάρα πολύ ωραία αλυσίδα, το βελονάκι το 3,5 για τον πάτο, νούμερο 4 και αν πλέκετε σφιχτά θα χρειαστείτε το νούμερο 4,5 αντί για το 4. Πάντα εργονομικά και της Handybrand με ειδική λαβή. Λίγη φόδρα και αυτά είναι τα υλικά μας. Και ήρθε η ώρα να σας δείξω αυτά τα ωραία και εύκολα ανοίγματα αυτής της τσαντάρας. Τσαντάρα τη λέω. Είναι για βόλτα, για καφέ, για βραδάκι, για τόσα πράγματα. Να σας πω την αλήθεια. Μη σας πω ότι έχω κρατήσει μια γκλάμου και έχω πάει και στο χασάπι και στο μανάβι μου. Και ξέρετε τι ωραία που ήτανε, δεν με πείραξε καθόλου. Εμένα μου άρεσε πολύ γιατί ήταν φτιαγμένη από τα χεράκια μου. Αλλά ας μην μιλάω πολύ. Πάμε. Ο πάτος μας 23x10 έχει ακριβώς το μέγεθος που πρέπει για το καπάκι. Έχουν σχεδιαστεί μαζί. Άρα τα ανοιγματάκια που θα κάνουμε είναι λίγα. Παίρνω λοιπόν το ένα τριπολίνο, θα σας το ανοίξω και με το βελονάκι νούμερο 3,5 θα κάνουμε τα πρώτα αλυσιδάκια που κάνουμε στις τρυπούλες και το έχουμε δει σε αρκετά βίντεο. Θα σας κάνω 2-3 κινήσεις και θα το δούμε μετά και στον έτοιμο. Κάνουμε το πρώτο μας θυλάκι εδώ. Περνάμε. Αυτά είναι τα αλυσιδάκια στον πάτο. Έλα κορίτσια, το έχουμε δει σε πολλά βίντεο. Θέλω να σας δείξω αναλυτικά την μπλέξη σε αυτό το βίντεο. Εδώ. Εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν αυτό εδώ που βλέπετε, αυτή την κίνηση σε όλη τη σειρά και κυκλικά. Η πλέξη που θα κάνουμε είναι κυκλική, όπως και τα ανοίγματα που θα κάνουμε θα είναι κυκλικά σε αυτή την τσάντα. 3 σειρούλες, μην φανταστείτε, προχωράμε έτσι. Εντάξει κορίτσια μου, πάμε να το δούμε στο έτοιμο, γιατί δεν χρειάζεται να τρώμε το χρόνο μας. Αυτό εδώ είναι. Έχουμε λοιπόν τον πάτο μας. Εδώ θα πάρω ένα νήμα που έχω ανοίξει ήδη για να φτιάξω αυτά. Και πάμε να δούμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Βελονάκι νούμερο 4 αυτή τη φορά για μένα. Εσείς μπορεί και 4,5, ναι. Ξεκινάμε πάντα τα ανοίγματα από αυτή την πλευρά. Εδώ. Έχω τελειώσει, έχω ενώσει το νήμα μου και ξεκινάω από εδώ. Καθαρίζουμε τον μπάγκο μας, να μην με λέτε και ανοικοκύρευτοι. Εδώ. Το πρώτο. Η πρώτη σειρά ανοιγμάτων θα είναι 2 άριχτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. Και περιμένω πώς και πώς να έρθει η ώρα να σας δείξω την μπλέξη, το ναυτικό κόμπο που θα δούμε λίγο αργότερα μετά τα ανοίγματα. 2 άριχτα λοιπόν, πάντα με το νήμα που είναι με νούμερο 4.
πάνω κάτω θα σας πω ένα μικρό έτσι τρικάκι, ένα μικρό κολπάκι, ένα χαντιπρακτίστικο κολπάκι που λέω εγώ, ένα handy tips αλλιώς. Πώς θέλετε να το πω, κάπως να το πω τέλος πάντων ρε παιδιά, κάτι πρέπει να το ονομάσουμε. Είναι ότι με τα νήματα με βελονάκι νούμερο 4, αν κάνουμε και έχουμε πάτο έτοιμο δερμάτινο, πάντα η πρώτη σειρά ανοιγμάτων είναι 2 άρεχτα μέσα σε κάθε θυλάκι βάσης. Εντάξει, αν είναι με βελονάκι νούμερο 4, π.χ. με άλλο νήμα μπορεί να χρειαστεί να κάνετε 2 και 1. Μου αρέσει γενικά τα ανοίγματα στο πλεχτό να τα κάνουμε σιγά σιγά και όχι με τη μία σε μία σειρά και σε 2. Θέλω παραπάνω σειρές για να βγαίνει ομοιόμορφα, για να έχει αυτό το κάτι ρε παιδί μου, αυτό το πιο σαγηνευτικό η τσάντα, να είναι πιο επαγγελματικό το αποτέλεσμα. Ξέρω ότι βαριέστε κάτι τέτοιο, θα ήταν πολύ πιο εύκολο να σας πω ότι σε 1-2 σειρές θα ολοκληρώσετε όλη σας την τσάντα, αλλά δεν είναι έτσι κορίτσια και το έχετε δει κι εσείς ότι μία τσάντα που είναι τέλεια θέλετε να την κρατάτε συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια και να μην την αφήνετε και να είναι μόνο για σας. Άντε και καμιά φίλη. Λοιπόν, πάμε να το τελειώσουμε όμως αυτό γιατί μιλάω και δεν βλέπω να πλέκουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι λοιπόν όλη τη σειρά μας με 2 άρεχτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. Στην πρώτη σειρά ανοιγμάτων όλα αυτά. Θα το πάω λίγο γρήγορα γιατί ούτως ή άλλως το συγκεκριμένο το ξέρουμε και το έχουμε δει σε πολλές τσάντες μας που είναι με έτοιμο πάτο. Εδώ. Βλέπετε που ανοίγει σιγά σιγά. Σε λίγο θα σας δείξω και τα ανοίγματα καλά. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε εδώ. 2 άρεχτα σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. Και φτάνουμε στο τέλος της πρώτης σειράς μας με τα ανοίγματα. 2 άρεχτα όπως έχουμε πει. Το τελευταίο μας στυλάκι εδώ. Εδώ τα 2 μας. Όπως έχουμε πει σε αυτές τις τσαντούλες που είναι με πάτο, δεν κόβουμε το νήμα μας, δεν κάνουμε κλεισίματα, μπαίνουμε απευθείας όλο το θυλάκι και ξεκινάμε τα άρεχτά μας για να συνεχίσουμε τα ανοίγματα. Δεν κάνουμε κλείσιμο, το ξαναλέω άλλη μια φορά, ναι. Θα κάνουμε λοιπόν τώρα τα ανοίγματα στις γωνίες. Προχωράμε λοιπόν όλα με άρεχτα και θα έχουμε ανοίγματα μόνο στις γωνίες. Για να βγει αυτό το ωραίο που κάνει λίγο μπομπέ η έτοιμη τσάντα και τσακίζει στο πλάι, κορίτσια. Αυτό θέλουμε. Και να σας πω και κάτι, με την πλέξη που θα κάνουμε, δεν θα μπορεί να μην χρειαστεί και στακάρισμα άμα πλέκεται σφιχτά. Θα δείτε. Λοιπόν, έχουμε εδώ τη γωνία μας. Η γωνία, γιατί ο πάτος είναι παραλληλόγραμμος, είναι 3 θυλάκια. Εμείς θα κάνουμε 2 άρεχτα, 1 άρεχτο, 2 άρεχτα. Ελάτε να το δούμε. 2 άρεχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας, 1 και ένα δεύτερο στο ίδιο για να κάνουμε αύξηση, άνοιγμα, increase όπως θέλετε, 1 στο επόμενο και 2 σε αυτό το τρίτο πια θυλάκι. Εδώ. Βλέπετε που ανοίγει. Συνεχίζουμε με όλα από ένα άρεχτο μέχρι την επόμενη γωνία που θα επαναλάβουμε το ίδιο. Αυτά είναι τα ανοίγματα της δεύτερης σειράς. Μας έφυγε το ωραίο μας εδώ το θυλάκι. Καθίστε να το κλείσω. Εδώ. Κάνουμε λοιπόν από ένα άρεχτο μέχρι την επόμενη γωνία, ένα άρεχτο μέχρι την επόμενη γωνία που πάλι στα 3 θυλάκια της γωνίας θα κάνουμε 2, 1, 2. Συνεχόμενα μέχρι να τελειώσει και η δεύτερη σειρά. Ναι κορίτσια μου! Τελειώνουμε λοιπόν και τη σειρούλα μας, την δεύτερη με τα ανοίγματα που βάλαμε μόνο στις γωνίες όπως δείξαμε.
Συνεχίζουμε τώρα λοιπόν στην τρίτη σειρά. Όπως είπαμε, δεν κάνουμε κλεισίματα, μην το ξεχνάτε. Συνεχίζουμε κυκλικά ακάθεκτες με τα άριχτά μας μέχρι να πάρει τη μορφή που πρέπει με τα ανοίγματα για να φτιάξουμε αυτή την όμορφη τσάντα. Όμορφη, όμορφη. Εδώ δεν έχουμε άλλα ανοίγματα, μόνο αυτή η σειρά που πάλι στη γωνία. Στο μεσαίο πια θυλάκι, θα σας το δείξω τώρα, θα βάλουμε 2 άριχτα. Το μεσαίο, γιατί είναι μυτερό, εδώ θα το καταλάβετε, έχετε αυτό. Κάνω λοιπόν άλλο ένα άριχτο και αυτό το θυλάκι. Λοιπόν, και εδώ βάζουμε 2 άριχτα. Εδώ. Και εδώ. Βλέπετε? Αυτό ήταν και το μοναδικό άνοιγμα που θα κάνουμε σε κάθε γωνία για αυτή τη σειρά. Και έτσι ολοκληρώσαμε τα ανοίγματα σε αυτή τη τσάντα. Αν πλέκετε τώρα με άλλο νήμα, αν έχετε το κατενέλ, ας πούμε, που είναι λίγο πιο λεπτό, υπάρχει μια περίπτωση και στην επόμενη σειρά να χρειαστεί να βάλετε στη γωνία. Εδώ, δηλαδή και στην 1, 2, τρίτη σειρά είμαστε, τώρα στην τέταρτη σειρά. Προσέχτε με τώρα, αυτή η πάτη που είναι με αυτή τη μύτη, όταν κάνουμε το άνοιγμα, αυτό που είναι ωραίο είναι ότι στέκεται η τσάντα ωραία όπως είναι εδώ και γίνεται έτσι να καθίσει, να κάθεται το πλεχτό, να μην δείχνει ότι είναι κάπως πατημένο, τσαλακαδμένο κάπως, να είναι ωραία φτιαγμένη. Έχουν λοιπόν σχεδιαστεί με πολύ, πώς να το πω, με πολύ τσαχπινιά και με μεγάλη εμπειρία και από μένα και από όλη την ομάδα της Hadibrand να κάθεται ωραία. Και γι' αυτό το λόγο δεν επιλέγω το σοβάλ, αλλά αυτή τη μητούλα για ό,τι έχει να κάνει για βραδινό τσαντάκι μικρούλι, που θέλουμε να είναι λίγο έτσι τύπου Chanel και πιο ωραίο ακόμα. Ναι. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα άριχτο και αυτή τη σειρά μέχρι την επόμενη γωνία που θα βάλουμε 2 άριχτα σε κάθε γωνία, 2 εδώ, όλα από ένα άριχτο, γωνιακό θυλάκι, το ίδιο και να συνεχίσουμε μετά την πλέξη μας. Ξέρω ότι τα ανοίγματα σε μία τσάντα είναι το βασικό και θα σας πω γιατί τα κάνω σιγά σιγά και τα ανοίγματα και στα μαθήματά μου ακόμα και στα βιβλία μου ακόμα. Αν είναι να ξυλώσετε, γιατί όλη η τσάντα σχεδιάζεται στα ανοίγματα, έχει σημασία πόσα ανοίγματα θα κάνουμε για να δούμε τι φόρμα θα πάρει η τσάντα. Που σημαίνει λοιπόν ότι αν είναι να ξυλώσουμε γιατί δεν μας βγήκε, είναι οι πρώτες 3 σειρές μόνο, που δεν είναι πολύ για ξύλωμα. Γιατί εκεί θα σχεδιαστεί όλη η τσαντούλα μας. Εκεί θα ξέρουμε αν θα βγει τετράγωνο, εκεί θα ξέρουμε αν θα βγει οβάλ, εκεί θα ξέρουμε αν θα είναι αυτή που θα μπει προς τα μέσα, αν θα είναι σακίδιο, είναι άλλα τα ανοίγματα. Εδώ θέλει τη μελέτη σας. Μετά μπορεί να κάνετε και όποια πλέξη θέλετε εσείς. Εγώ σήμερα θα σας δείξω τη συγκεκριμένη, αλλά εσείς μπορεί να κάνετε και μια άλλη στα ίδια ανοίγματα που σας δείχνω στο συγκεκριμένο καπάκι μας. Συνεχίζουμε λοιπόν όλα, είπαμε ένα άριχτο, βάζουμε 2 άριχτα εδώ, 2 άριχτα, 2 άριχτα εδώ στις γωνίες και έχουμε τελειώσει με τα ανοίγματά μας. Ωραία, και τελειώνουμε κορίτσια, ολοκληρώνουμε την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Είναι η σειρά που βάλαμε 2 άριχτα στο γωνιακό θυλάκι. Μόνο αυτό και τέλος τα ανοίγματα. Για την πλέξη μας στο ναυτικό κόμπο θα πρέπει να κάνουμε άλλες 2 σειρές, μόνο ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, περιμετρικά, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μία σειρά και άλλη μία σειρά ένα άριχτο για να ξεκινήσουμε την πλέξη ναυτικό κόμπο. Αν κάνετε άλλη πλέξη εσείς, μπορείτε να ξεκινήσετε και τώρα αμέσως εδώ την πλέξη σας. Εντάξει κορίτσια μου, μπράβο. Λοιπόν, για δείτε εδώ, τελειώσαμε και τις 2 σειρές άριχτα και ήρθε η ώρα, το έχουμε στρώσει τόσο ωραία το πλεκτό μας για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Το ναυτικό κόμπο που λέγαμε. Εδώ θέλω πολύ την προσοχή σας, τη λεπτομέρεια επάνω. Δεν θέλω να δω λάθη, δυσκολεύεστε μερικές γιατί λέγεται ότι αυτή η πλέξη δεν είναι για αρχάριες. Να σας πω την αλήθεια, δεν το πιστεύω ακριβώς έτσι. Είναι απλή, ένα μικρό τρικάκι θέλει. Θέλω να καταλάβετε κάτι που ήθελα να σας το πω και σε άλλα βίντεο. Εδώ έχουμε αυτόν το κάτω μέρος του πάτου, που σημαίνει θα σκέφτεστε ότι αυτό θα γυρίσει και θα είναι έτσι το πλεκτό μας. Το βλέπετε? Θα σκεφτείτε λοιπόν ότι αυτό θα φαίνεται απ' έξω. Θέλω λοιπόν
όταν έχετε μία πλέξη που έχει πίσω και μπρος, να το σκέφτεστε, μη σας βγει από μέσα η πλέξη. Εδώ δεν έχουμε τέτοιο θέμα, θα συνεχίσουμε κυκλικά και κανονικά όπως πλέκαμε και πριν. Ολοκληρώνω την τελευταία σειρά με άριχτα. Δεν κλείνουμε ποτέ, έχουμε πει στις κυκλικές πλέξεις. Και εδώ είναι το τελευταίο. Δεν έχουμε να μετρήσουμε σε αυτή την πλέξη, δεν χρειάζεται να ξέρετε αν θα είναι ζυγός, μονός, αριθμός. Υπάρχουν κολπάκια όταν πλέκουμε κυκλικά, γι' αυτό προτείνω πάντα και στα μαθήματά μου να παίρνετε τσάντες με πάτο έτοιμο, γιατί κυκλικά και ένα λαθάκι συγχωρείτε. Θα σας δείξω τον τρόπο. Αν στο τέλος σας περισσέψει ένα, το κλέβετε. Αν χρειάζεται άλλο ένα, το προσθέτετε. Κάνουμε increase, κάνουμε αύξηση. Ναι, πάμε λοιπόν. Κάναμε ένα άριχτο, θα σας το κάνω πάλι να το δείτε. Εδώ. Ξεκινάμε την πλέξη μας στο ναυτικό κόμπο. Ένα άριχτο. Πάμε τώρα στο επόμενο να με δείτε. Το επόμενο για πλέξιμο θυλάκι είναι εδώ. Σωστά? Είναι αυτό. Εμείς από κάτω, αν δείτε, έχει δύο νεύρα. Τα βλέπετε αυτά? Θα μπούμε εδώ μέσα. Αυτό εδώ θα πιάσουμε. Λειτουργούμε σαν να κάνουμε ένα άριχτο, αλλά στα νεύρα από το θυλάκι. Ας τα πούμε νεύρα, για να μπορούμε να μιλάμε μεταξύ μας. Και έγινε ο πρώτος ναυτικός κόμπος. Το επόμενό μας, χωρίς να μπερδευτείτε, είναι αυτό εδώ το θυλάκι. Το βλέπετε? Προσέχτε να μην τρώτε θυλάκια. Κάνουμε ένα άριχτο πάλι. Δείτε με λίγο, αυτό είναι το επόμενο θυλάκι που θα πλέκαμε και αριστερά του, εδώ, όχι εδώ, εδώ, είναι τα νεύρα του. Σηκώνουμε τα δύο νεύρα, εδώ, βάζουμε το βελονάκι μας μέσα λοιπόν, παίρνουμε νήμα και κάνουμε ένα άριχτο μέσα από τα νεύρα. Ένα άριχτο κανονικό. Το επόμενο εδώ μπαίνουμε μέσα στα νεύρα. Εδώ. Ένα άριχτο. Λοιπόν, κορίτσια, και φτάσαμε στο τέλος της πρώτης σειράς με την πλέξη μας, την ωραία, το ναυτικό κόμπο. Πάμε εδώ να δούμε τώρα τι διαφορετικό θα κάνουμε. Δύο σειρούλες είναι. Μία αυτή που κάναμε, ένα κόμπο, ένα άριχτο, το είδαμε, μπαίνουμε στα νεύρα, κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε, τα ωραία τα δικά μας. Στην επόμενη σειρά, και να αλλάξει μετά θα γίνουν αυτές οι δύο σειρές, είναι ότι όπου είχαμε κάνει το άριχτο, θα μπούμε στα νεύρα τώρα. Θα κάνουμε το ναυτικό κόμπο. Και όπου ήταν ο ναυτικός κόμπος, θα κάνουμε το άριχτο. Ένα αλλάξει, για να δείξει αυτό το ωραίο, το ανάγλυφο, που πάει ένας ναυτικός κόμπος εδώ και μετά μέσα ο άλλος. Βλέπετε, δεν το θέλουμε στη σειρά. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει με ναυτικό κόμπο. Και τι κάνουμε τώρα, προσέχτε με. Εδώ που είναι άριχτο θα κάνουμε το ναυτικό κόμπο. Μπαίνω λοιπόν, δεν κλείνω τίποτα, το θυμάστε αυτό, συνεχίζω κανονικά. Έχετε μπούσουλα τώρα την πρώτη σειρά, αυτό θα σκέφτεστε. Είχα άριχτο, έκανα ναυτικό κόμπο. Έχω εδώ ναυτικό κόμπο, το βλέπετε. Πάω και κάνω άριχτο επάνω στο ναυτικό κόμπο, στο θυλάκι που δημιουργεί ο ναυτικός κόμπος. Έχω εδώ άριχτο, πάω και κάνω ναυτικό κόμπο. Εδώ μπήκα στα νεύρα, κάνω ένα άριχτο μέσα στα νεύρα. Τι έχω εδώ, ένα ναυτικό κόμπο. Θα πάω και θα κάνω ένα απλό άριχτο εδώ. Έχω εδώ άριχτο από κάτω, πάω και κάνω ναυτικό κόμπο. Πιάνω τα δύο νεύρα και κάνω ένα άριχτο μέσα στα νεύρα από το φυλάκι.
ναυτικό κόμπο, εδώ μέσα ένα άρι. Υπάρχει περίπτωση, αν πλέκετε πάρα πολύ σφιχτά, και ένα κολπάκι εδώ είναι, αν πλέκετε πολύ σφιχτά λοιπόν, να μην μπορείτε να μπείτε στα νεύρα εύκολα. Προσπαθήστε την πρώτη σειρά να πλέξετε ένα τσικ τα άριχτα πιο χαλαρά. Θα μπαίνει πιο εύκολα το βελονάκι. Ναι, θυμηθείτε με. Κάνουμε τα δύο νεύρα. Το καταπληκτικό, κορίτσια μου, ξέρετε που είναι εδώ? Ότι τα βελονάκια αυτά που έχουμε, τα εργονομικά, είναι τα ιδανικά για αυτή την πλέξη. Γιατί το κρατάς σωστά και μπορείς να πλέξεις αυτή την πλέξη. Έχει μία μικρή δυσκολία στις πρώτες δύο σειρές. Δυσκολία δηλαδή να βάλεις το βελονάκι, μην φανταστείτε κάτι φοβερό, αλλά το βλέπω στα μαθήματα και γι' αυτό ήθελα να σας τη δείξω βήμα-βήμα αυτή την πλέξη. Γιατί είναι τόσο ανάγλυφη, είναι τόσο ωραία πλέξη. Είναι αρχοντική, πάει σε αυτά τα μικρά τσαντάκια, τα βραδινά ειδικά που φτιάχνουμε. Τέλεια. Θυμηθείτε με για το βελονάκι. Δοκιμάστε το και θα δείτε ότι η πλέξη θα βγαίνει πολύ πιο εύκολα με το εργονομικό της Hattie Brand, που είναι ειδικό για τσάντες ούτως ή άλλως. Αλλά μπαίνει και πιο εύκολα. Κορίτσια, ξαναθυμίζω κάτι, Εδώ πλέκουμε την έξω πλευρά της τσαντούλας. Ναι, το βλέπετε, έτσι θα πάει. Όταν έχουμε πάτο γενικά θυμηθείτε, αν έχετε πλέξη που έχει πίσω καλή και ανάποδη, μην ξεχαστείτε γιατί πλέκουμε από εδώ που είναι το έξω μέρος, εδώ να βγει καλή της. Τώρα με το ναυτικό κόμπο δεν έχουμε τέτοιο θέμα, αλλά εγώ το λέω γιατί έχω δει διάφορα. Ναι, μπράβο τα κορίτσια. Αυτό λοιπόν θα συνεχιστεί μέχρι ύψος 18 εκατοστά. Όσες σειρούλες βγουν σε εσάς, δεν έχει σημασία αν θα είναι 25 ή αν θα είναι 23 σειρές, με το δικό σας χεράκι. Εγώ έχω και ένα έτοιμο εδώ να σας το δείξω, πολύ ωραίο. Το έχουμε ολοκληρώσει για να το δείτε και είναι κουκλί. Δείτε το λίγο. Το έχουμε φτάσει λοιπόν ψηλά. Είναι με τον ίδιο πάτο από ό,τι θυμάμαι, σωστά. Βλέπετε, είναι ο πάτος εδώ. Θα μας φάει 2 νήματα, μην ξεχνάτε, τριπολίνο, δηλαδή 600 γραμμάρια και έχει περισσέψει αυτό. Για να φτάσω στο ύψος που θέλω. Θα σας έχω ξαναπεί ότι τα τσαντάκια αυτά που έχουν είναι βραδινά, θέλω να είναι λίγο τετραγωνισμένα. Δηλαδή, πώς θα μετράτε? Όταν έχετε ένα καπάκι που είναι 23 εκατοστά, το ύψος της τσάντας θα είναι γύρω στα 20-21 εκατοστά. Είναι πιο ωραία, είναι πιο βαλμένα καλά. Κοιτάξτε λίγο λοιπόν τι καταφέραμε τα ωραία μας τα ανοίγματα. Δείτε λίγο εδώ. Καταφέραμε να κάνουμε αυτό εδώ και να καθίσει έτσι η τσαντούλα μας.
Βλέπετε, λόγω του σωστού πάτου που ήταν παραλληλόγραμμος και όχι οβάλ, αυτό θα κάτσει και θα έχει αυτή την ωραία κλίση που θέλουμε στο πλεκτό μας. Και να σας πω, αν το δείτε, δεν θέλει και στακάρισμα η συγκεκριμένη πλέξη. Μπορεί να σας παιδεύει λίγο, ενώ στέκεται. Το βλέπετε, στέκεται. Αν όμως θελήσετε να το βάλετε μέσα στα κάρισμα, σε αυτές τις τσάντες καλαθάκι θα προτιμήσετε να βάλουμε καμβά, τον πλαστικό που έχουμε δει και σε άλλα βίντεο. Θα δείτε και τα βιντεάκια με τις σφόδρες και τα στακαρίσματα, έχουμε διάφορα, ψάξτε τα στο YouTube, αλλά θα είναι και κάτω στα link που έχει αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Ναι, στην τσάντα μας εδώ, την Glamour, θα σας δείξω πως μπαίνει η φόδρα, γιατί θέλω να τη δείτε λίγο ένα ωραίο καλαθάκι και ένα λίγο διαφορετικό τρόπο που θα σας αρέσει πολύ. Εσείς πριν μπορεί να έχετε βάλει τον καμβά όπως θα έχετε δει τα βιντεάκια. Πάμε να το δούμε. Κορίτσια μου, κορίτσια μου, κορίτσια μου. Έχει τελειώσει όπως είπαμε η τσάντα. Μην ξεχνάτε, αν το νήμα φτάνει στο περίπου, γιατί τη θέλετε λίγο μεγαλύτερη, λίγο πιο ψηλή, σας έχει βγει λίγο πιο χοντρούλα, λίγο πιο έτσι, πάνω για να σας φτάσει το νήμα, κάντε 1-2 σειρούλες άριχτα. Καλό είναι, ράβετε και καλύτερα το καπάκι. Θα σας τα δείξω όλα αυτά μετά πώς θα το ράψουμε το καπάκι. Θέλω τώρα όμως εσείς και εγώ να πάρουμε τη μεζουρίτσα μας, γιατί θα ασχοληθούμε με τη ραπτική μας τώρα σε αυτό εδώ το σημείο, για να δούμε πώς θα βάλουμε τη φόδρα. Θα σας δείξω εγώ εντάχει τώρα εδώ και ένα ωραίο κολπάκι για τη φόδρα, αλλά θα κάνουμε και ένα βίντεο πολύ λεπτομερέστατο με όλα τα είδη φόδρα, στυλ, τσάντας κτλ. Για να έχουμε σούπερ τσάντες. Ναι! Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο τι θα κάνουμε. Θα το βάλω λίγο στην άκρη και θα σας δείξω κάτι εδώ. Θα πάρω ένα κομμάτι ωραίο ύφασμα που έχω σχεδιάσει εδώ πάνω και κοιτάξτε τι θέλω να κάνετε. Έχω σημαδάκια επίτηδες έτοιμα. Λοιπόν, πρώτο πράγμα που θα κάνετε εσείς, θα μου μετρήσετε ανοιχτά την τσάντα την περίμετρό της. Δείτε, ξεκινάω από εδώ. Εδώ λοιπόν έχω 80 εκατοστά. Θα πάμε μετά και θα μετρήσουμε εδώ. Έχετε και κάπου να τα σημειώνετε. Είμαι στους 50. Υπολογίστε 48 εσείς έτσι, γιατί το μετράω απ' έξω επίτηδες. Εντάξει, έχουμε λοιπόν 48 μαζί με τον πάτο που ξέρω ότι είναι 10. Ακούγονται μαθηματικά, αλλά δεν είναι. Λοιπόν, προσέχτε με. Μετρήσαμε πριν περίμετρο 80, από εδώ και κάτω τον πάτο είμαστε στα 50. Δείτε εδώ, έχω 40 εκατοστά και είναι διπλωμένο το ύφασμα και είναι 80 σύνολο με από κάτω. Εδώ έχω 27 εκατοστά περίπου που μου βγαίνει το 50 που μέτρησα από κάτω. Και εδώ έχω μετρήσει 24 εκατοστά που είναι ο πάτος μας μαζί με τα εδώ που βγαίνει 9-10 πόντους. Ο πάτος είναι 23 επί 10, εσείς έχετε κάνει 24 επί 10-11. Είναι εύκολο, μην φοβάστε ότι δεν είναι. Ψαλιδίζουμε λίγο, θα σας τον δείξω εντάχει και θα σας το δείξω έτοιμο. Και ψαλιδίζουμε και εδώ λίγο. Δεν θα σας το ετοιμάσω όλο τώρα, θα σας το δείξω λίγο έτοιμο για να καταλάβετε τι έχουμε κάνει. Ένα λεπτάκι, να βγάλω την έτοιμη την ωραία τη φοδρίτσα μου. Θα δείτε και στο βίντεο τι εννοώ, βλέπετε. Γαζώνουμε λοιπόν έτσι και δημιουργούμε ένα πάτο. Το έχουμε μετρήσει όλο αυτό. Εδώ είναι, να το, δείτε το τι όμορφο που βγήκε. Αυτό λοιπόν όλο ένας καινούριος τρόπος, λίγο διαφορετικός, για τα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα. Αφήνουμε αυτό το κομμάτι, οι φόδρες γενικά θέλουν να είναι λίγο μεγαλύτερες στα καλαθάκια. Μην το ξεχνάμε, όχι στενό και κοντό, γιατί αλλιώς η τσάντα δεν θα φορμάρεται. Γυρνάμε εδώ λοιπόν, ωραία. Λίγο το υφασματάκι μας γύρω, που με βελόνα και κλωστούλα, το στρώνουμε. Μπορείτε να το βρείτε, να το κάνετε και με ωραίες καρφιτσούλες. Δεν θέλω σε αυτό το βίντεο να σας τα δείξω όλα, γιατί το άλλο το βιντεάκι που θα κάνουμε για τις φόδρες θα είναι τέλειο. Και πάτε εδώ κάπου, βλέπετε, και μου το ράβετε σιγά σιγά. Πιο κάτω από τις δύο σειρές από πάνω άριχτα ή μία αν έχετε φτιάξει, για να μπορούμε να ενώσουμε το καπάκι. Αλλά δεν θα μου ράψετε την πλευρά εδώ και εδώ, για να μπορεί να ραφτεί το καπάκι και να μπει το κούμπομα. Και δείτε τι εννοώ για να το καταλάβουμε σωστά. Λοιπόν, πίσω την αλυσιδούλα μας, ανοίγουμε, δεν ράβουμε αυτό το σημείο, ταυτόχρονα θα βάλουμε το ωραίο το κούμπομά μας. Έχω εδώ ένα. Κάπου εδώ σε αυτό τον ωραίο πάγκο είναι και το κούμπομα από το άλλο καπάκι που θα βάλουμε.
Δείτε λίγο, έχει 2 ωραία ποδαράκια, μια πολύ ωραία μεγάλη ασφάλεια και πριν ράψουμε τη φόδρα μας σε αυτό το σημείο θα βρούμε το σωστό σημείο και θα βάλουμε μέσα τα ποδαράκια και την ασφάλεια από τη μέσα πλευρά. Είναι το άχαρο κομμάτι, αλλά εδώ θέλει πολύ προσοχή. Σε αυτό το σημείο λοιπόν δεν ράβουμε, βάζουμε πρώτα το καπάκι μας, συνεχίζουμε να ράβουμε και πάμε μετά στο πίσω σημείο εδώ, που πάλι δεν θα έχουμε ράψει σε αυτό το σημείο. Ίσα λοιπόν θα την έχουμε συγκρατήσει τη φόδρα μας εδώ, στα πλαϊνά. Θα πάμε λοιπόν με τη φελώνα μπετονιά, τη γνωστή μας, αυτή την ωραία που μου αρέσει και εμένα πολύ. Και με το ίδιο νήμα που πλέκαμε θα κάνουμε το ένομα και μετά θα συνεχίσουμε να ράψουμε τη φόδρα μας. Και νομίζω δεν έχει μείνει άλλο βήμα. Είναι στα κάτι, είναι και όμορφη. Καθίστε να σταδιάσω εδώ να το δείτε όλο όμορφα και ωραία πώς θα είναι. Έχω κάνει ένα πάγκο τέλειο, γεμάτο πράγματα. Δείτε. Αυτό είναι το τσαντάκι. Μπορεί να κρατηθεί από εδώ έτσι, όπως είναι ένα Chanel τσαντάκι. Δεν φοράω τώρα το κατάλληλο φόρεμα να σας πω. Δεν είναι το κατάλληλο φόρεμα, αλλά δεν πειράζει. Θα πρέπει να χαντηθεί, είπαμε, λίγο πιο γκλάμουρ για την γκλάμουρ. Αλλά δεν πειράζει. Αυτή ας είναι η μεγάλη στάρ. Βλέπετε, κρατιέται από εδώ, είναι ένα πολύ σταθερό κούμπομα. Αυτό που θέλω να προσέξετε στο κούμπομα, είμαστε στα 19 εκατοστά ύψος και εγώ έχω πάει και έχω βάλει το κούμπομα περίπου στα 7 εκατοστά. Ναι, προσέχτε, το καπάκι πίσω δεν είναι απευθείας εδώ ραμμένο που μου το ράβετε πάνω στο πλεχτό. Πάει λίγο πιο κάτω, στα 5 εκατοστά. Θέλω λοιπόν να μην τραβάει το καπάκι και το κούμπομα, βλέπετε, να μπαίνει σωστά. Αν μπει το κούμπομα λίγο πιο πάνω ή λίγο πιο κάτω, δεν θα κλείνει σωστά. Θέλω να κλείνει το κούμπομα. Ναι, για να γίνει ωραίο και να μην ανοίγει. Αυτή είναι η γκλάμουρ. Αυτή είναι η ομορφιά. Αυτή είναι μια πολύ ωραία τσάντα. Αυτή είναι μια Hadibrand τσάντα πραγματικά. Είναι μια τσάντα που τρελαίνομαι να τη βλέπω και να τη φτιάχνετε. Είναι το όνειρό μου να βλέπω τις δικές σας τσάντες. Από την αρχή που ξεκίνησα, που ήμουνα μόνη μου, που είχα ένα μικρό μαγαζάκι και κάναμε όλα αυτά τα ωραία με λίγα κορίτσια και τώρα έχουμε γίνει μια μεγάλη ωραία παρέα που είμαι πολύ περήφανη για όλες εσάς. Είμαι η Κατερίνα, ήταν η Glamour βήμα-βήμα και περιμένω να δω τις δικές σας όμορφες, τρελές τσάντες και συνδυασμούς από τα kit που θα βρείτε μέσα στο e-shop μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Γράψτε μου ό,τι μήνυμα θέλετε από κάτω, ό,τι σχόλιο θέλετε, εγώ θα σας απαντήσω. Είναι η χαρά μου η μεγάλη αυτό και θα χαρώ να σας δω και στο επόμενο βίντεο της Hadibrand. Φιλιά πολλά κορίτσια μου, φιλιά, φιλάκια, γεια!